Μας πήρε 6 μήνες. Σας καλωσορίζουμε όλους μαζί. Τι άλλο να πω. Ευχαριστούμε που περνάμε εδώ πέρα. Και πιστεύω θα το περάσουμε όλοι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Την ιστορία της ΑΕΚ 9 συναρτάκι. Και όσο ζούμε τι κάνουμε, ελπίζουμε. Πάμπολες είναι οι προσπάθειες σαν αυτή εδώ της τύπας. Ο σκοπός της Original και σε εισαγωγικά η δουλειά της είναι να κρατάει αντιστάσεις όταν η ίδια η ΑΕΚ δεν μπορεί. Όταν λοιπόν η ίδια η ΑΕΚ δεν μπορεί, βάζουμε εμείς μια φωνή και της λέμε στάσου. Μη σκύβεις, μην υποχωρείς. Μην κρύβεσαι. Πρωτολογείς χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε πολύ που είσαστε εδώ όλοι απόψε. Υπάρχει εκπροσώπηση από το κλαμπ της Αρτάκης, από το κλαμπ της Χαλκίδας. Υπάρχει εκπροσώπηση από τη Μάνα Original και από τη Λιβαδιά. Και πολλοί θα ήθελαν να έχουμε και κάποιο παίκτη. Όταν φέρνουμε παίκτες, νομίζω στο κάνουμε για να μαζέψουμε περισσότερο κόσμο. Δεν χρειαζόμαστε περισσότερο κόσμο σε τέτοιου είδους συγκεντρώσεις ή σε τέτοιου γιορτές και επαιτίους. Χρειαζόμαστε περισσότερο κόσμο στο γήπεδο. Λοιπόν, είμαστε καλά.